ένας θα προσεγγίσει με την ίδια φιλοσοφία από μπροστά, θα κινητοποιήσει το θύμα και ο δεύτερος θα μπει κατευθείαν στη θέση του συνοδηγού. Πιάσε κεφάλι. Γυρίσουμε πίσω, πάμε ευθείας εδώ. Οκ. Και μόλις θα αποκτήσει πρόσβαση στο θύμα, θα ξαναγίνει το ABCD, θα αποφασιστεί με ποιο τρόπο θα βγει το θύμα, αποφασίστηκε ότι θα βγει με επίγοντα απεγκλωβισμό, θα τοποθετήσουν το σκληρό αυγενικό κολάρο και γύρω από το αυγενικό κολάρο θα τυλίξουν σαν φίδι την κουβέρτα με σκοπό να περιορίσουν την κινητικότητα του κεφαλιού σε σχέση με το θώρακα. Αυτό λοιπόν που κάνει κάποιος χειροκίνητα με τα χέρια του, θα προσπαθήσουν να το κάνουν με την κουβέρτα. Παράλληλα, επειδή η κουβέρτα είναι σε μεγάλο μήκος, θα χρησιμοποιήσουν και τις άκρες της σαν χερούλια, ώστε να χειριστούν με μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα το θώρακα. Ο ένας λοιπόν διασώσεις θα πιάσει τις άκρες της κουβέρτας κάτω από τις μασχάλες του θύματος, και ο άλλος, αφού πλέον δεν χρειάζεται να έχει τα χέρια του στο κεφάλι, θα χειριστεί τι να κάνει. Και τα πόδια. Σε αυτή την περίπτωση, επειδή δεν έχουμε τρίτον να φέρει τη σανίδα, θα βάλουν οι διασώστες το φορείο στην τελευταία θέση χαμηλά, θα βάλουν τη σανίδα επάνω στο φορείο και θα έχουν κολλήσει το φορείο δίπλα στο ασθενοφόρο. Ο Τάσος, ο διασώστης, έχει καβαλήσει τη σανίδα και απλά θα τραβήξει το θύμα πάνω στη σανίδα. Τώρα, επειδή δεν έχουμε αυτή τη φορά φορείο, το φορείο θα το κάνει ο Γιώργος. Πέρα θα πέσει και δεν θα πέσει εκεί, καλά είναι, μη φοβόσαι. Σε αυτό περίπου το ύψος, γυρνάμε, όταν το σπάσουμε στην τελευταία θέση κάτω. Και ο Τάσος θα τραβήξει με προσοχή το θύμα έξω, προσέχοντας τη μέση του, γιατί τώρα υπάρχει μια μικρή ψωμετρική διαφορά από το κάθισμα στη σανίδα. Θα την βοηθήσει αυτή τη διαφορά να την καλύψει ο Παντελής για να βάλουμε το θύμα επάνω στη σανίδα. Όταν ο Παντελής δεν μπορεί άλλο και να τραβήξει, θα γυρίσει, θα φύγει από έξω. Και θα χειριστεί τι να κάνει. Οι κινήσεις είναι πάλι μικρές κοφτές, 1-2-3 στόπ, 1-2-3 στόπ. Και μόλις βγει ο τραυματίας επάνω στη σανίδα, θα τον απομακρύνουμε από το όχημα. Δεν θα αφαιρεθεί τώρα το φίδι, η κουβέρτα. Θα βγουν οι άκρες του από τις μασκάλες και θα εκμεταλλευτούμε το γεγονός ότι έχουμε την κουβέρτα για να κάνουμε και ακινητοποίηση κεφαλής στα πλάγια, αντί για κουβέρτες που θα χρησιμοποιούσαμε ανεξάρτητες σε κάθε άλλη περίπτωση. Πάλι θα γίνει πρωτοβάθμια εκτίμηση κατά ABCD και όταν αποφασιστεί ότι ο ασθενής μπορεί πλέον να απομακρυνθεί με ασφάλεια, θα κινητοποιηθεί επάνω στη σανίδα που σας δείξαμε με τις ζώνες και θα απομακρυνθεί για να διακομιστεί στο νοσοκομείο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.